Φίλες και φίλοι μου, σας καλησπερίζω και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου. Λέω καλησπερίζω γιατί είναι βράδυ και θα αρχίσω, Μιχάλη, τη διαδικασία για να κάνω την λούντζα, τη χοιρινή, την κρασιαστή που ψήνουμε στο τζάκι, κάνουμε και με το αυγό στο τηγάνι, τα απολαμβάνουν τα παιδιά. Κοντεύουν Χριστούγεννα, ανάψαμε και τα τζάκια, είναι καιρός για λούντζα, λουκάνικα και ό,τι άλλο προκύψει για το χειμώνα. Είναι συνταγή της γιαγιάς μου, της παφίτης σας. Έκαμε την κάθε χρόνο, είχε τσούκες, Μιχάλη, μέσα σε τσούκα μου την έκαμε. Εμείς αλλάξαμε λίγο. Ακριβώς, αλλά η συνταγή είναι αυτή. Λοιπόν, αρχίζουμε. Πρώτα απ' όλα, τα υλικά μας. Θα προμηθευτούμε φιλέτο χοιρινό καθαρό. Είναι ειδικό για λούντζα. Όταν πάτε στον κασάπι σας, στον κρεοπόλη σας και πείτε του ότι θέλετε να κάνετε λούντζα, θα σας δώσει κομμάτι κατάλληλο για λούντζα και καθαρισμένο. Να μην έχει λίπος. Πρέπει να είναι καθαρό. Ψαχνό. Τούτο, Μιχάλη μου, ήταν ένα και το εχώρισα στη μέση για να ψηθούν πιο γρήγορα. Η πρώτη διαδικασία που να το αφήσω στο ψυγείο να στραγγίξει, να φύγει το αίμα του. Ως συνήθως το κάνω τη νύχτα. Ξεκινάς από τη νύχτα. Από τη νύχτα θέλει 10-12 ώρες. Εδώ, Μιχάλη μου, είναι 1200 γραμμάρια φιλέτο χοιρινό. Επίσης έχω ένα φλιτζανάκι του καφέ, σπόρια κόλιαντρου, αλεσμένα. Είναι 20 γραμμάρια. Ένα ελαφρύ. Και επίσης ακόμα ένα φλιτζανάκι αλάτι, είναι το μαγειρικό που βάζουμε στα φαγητά μας. Είναι 4 κουταλιές, 80 γραμμάρια. Τούτα τα δυο να τα αναμίξω μέσα στο μπολάκι μου τούτο, έτσι. Εν τω μεταξύ, Μιχάλη μου, το φιλετάκι, το φιλέτο τούτο, έπλυνα το και έχει την υγρασία του πάνω. Μυρίζει ο κοντεύος. Μυρίζει. Φρεσκορεσμένος φανταζόμαι. Ναι, πριν λίγο τον έχω αλέσει. Τούτα που να πρέπει γνήσια υλικά. Όπως και το κρασί που θα χρησιμοποιήσω, φίλες μου, είναι χωριάτικο, είναι από πιθάρι που έχουν ανοίξει τώρα, ξηρό, κόκκινο. Και να το βάλεις. Ναι, Μιχάλη μου, θα το απλώσω στο δισκάκι μου τούτο. Όχι που πάνω στα κρέατα. Όχι, τώρα να δεις, είναι πιο ευκολία. Τώρα το φιλέτο μου, να πιάει πιο καλά. Βλέπεις, είναι ευρεμένο και να αλατιστεί και θα πιάσει και κόλιαντρο πιο καλά. Το να το αλατίσουμε, φίλες μου και φίλοι μου, από τώρα το βοηθούμε, όπως έχω πει προηγουμένως, να φύγει το αλάτι, το αίμα, τα υγρά του, πάει μία, να αποβάλει τα υγρά του και να τραβήσει το κρασάκι μας. Παίρνει μέρες, κάποιες μέρες παίρνει, αλλά αξίζει τον κόπο. Βέβαια. Λοιπόν, μας έχουν ζητήσει να δείξουμε τη λούντζα. Ναι. Να το μαζέψουμε, ήθελε να το βλέπεις το. Ναι. Και τώρα όσο μείνει θα το ρίξεις που πάνω. Ναι. Όμως έτσι που το κάνω, διότι την ευκαιρία να πιάσει παντού. Φίλες και φίλοι μου, άμα αρχίσει και ψήνεται η λούντζα, ήδη αρχίζουμε και τρώμε, τηγανίζω και με το αυγό είναι φανταστική. Όπως και τα λουκάνικα. Είναι πιο πολύ διαδικασία τα λουκάνικα, αλλά αξίζουν και εκείνα τον κόπο. Αυτό, όσο μείνει, να πάει από πάνω. Και τώρα θα το βάλεις στο ψυγείο, θα του βάλεις πλαστική μεμβράνη ή όχι? Ναι, βέβαια. Δεν μπορώ να το έχω έτσι μέσα στο ψυγείο και να έχει και άλλα φαγητά Μιχάλη. Θα το σκεπάσουμε. Είναι μέσα στο σουρωτήρι και από κάτω μια άλλη κούπα για να μαζευτούν μέσα τα υγρά. Και θα μπει στο ψυγείο. Πάει στο ψυγείο. Και θα συνεχίσουμε αύριο. Πάντως είναι ωραίες εμπειρίες. Βέβαια. Και αξίζει τον κόπο, αλλά άμα τηγανίζεις και γίνει τη λούντζα, Μιχάλη, που είναι κρασιαστή, πριν ακόμα τις τεχνώσεις, τα τρέχουν τα σάλια μου μόνο που τη θυμούν. Γελάσα. Φίλες και φίλοι μου, καλημέρα σε όλους μας. Γιορτή του Αποστόλου Ανδρέα, να είμαστε όλοι καλά και να έχουμε την ευλογία του. Και θα συνεχίσουμε και εμείς, Μιχάλη μου, με τη λούντζα μας. Είμαστε στο επόμενο πρωί. Ναι, άφησα την όλη νύχτα στο ψυγείο, όπως έχετε δει. Έτσι όπως το βλέπουμε. Ναι, θα το ξεσκεπάσω. Έβαλα το πιάτο και έβαλα και μια πέτρα για βαρύδι, ώστε να το βοηθήσω να φύγει όλο το αίμα, τα υγρά. Για να δούμε, έχει βγάλει υγρά, έχει αποβάλει υγρά. Μιχάλη, να βγάλει ένα λεπτό. Πες, Μιχάλη. Έβγαλε ένα αρκετό.
Ακριβώς. Το άλαστο βοήθησε. Επειδή εντωμεταξύ γύρισα τα φιλέτα μου κάποια φάση. Α, πριν κοιμηθούμε δηλαδή τα γύρισες από την άλλη πλευρά. Ναι, τα γύρισα και από την άλλη πλευρά και έτσι βοηθάς τα να αποβάλουν τα Όσο το δυνατόν περισσότερα υγρά. Ωραία. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάρουμε ένα σκεύος. Μάλιστα. Όχι πολύ μεγάλο για να μην χρειαστούμε πολύ κρασί. Ναι, αλλά να τα τυλίξουμε και σαν λιγκάρι, ας πούμε, μέσα. Ωραία, άρα. Δες. Φεύγουν λοιπόν τα κομμάτια. Ο κολιανδρός φεύγει. Θα βοηθήσουμε να κάτσουν. Δεν θέλουμε πολλά μεγάλο δοχείο, Μιχάλη, για να απλώσει τώρα. Απλώς ενεψές, εύκαλεν τα υγρά του. Το κολιανδρού να το βάλουμε ένα αρωματικό, χρειάζεται. Μυρίζει ωραία. Και θα ρίξω, Μιχάλη μου, και έχω ένα λίτρο στο δοχείο μου. Θα βάλω μέχρι να το καλύψει. Είναι ωραίο κοτσίνο, δεν το? Κάλυψε το. Δηλαδή, επήρε μου, Μιχάλη. Περίπου 700 ml κρασί. Έμειναν τα 300. Ναι. Έμειναν τα 300. Δούμε το φίλες με τσικαλά, να κάτσει καλά. Ναι, Μιχάλη, βάψαν τα χέρια μου. Και εγκλίνω και θα μπει στο ψυγείο. Θα το ανακατέψεις καθόλου μέχρι αύριο? Όχι, θα μείνει έτσι στο ψυγείο μέχρι αύριο. Και αύριο θα δούμε τη συνέχεια. Τη συνέχεια. Με το κρασί ψήνεται, Μιχάλη, κιόλας. Ναι. Να δεις σιγά σιγά ότι το κρέας μέσα να σπρίσει. Είμαστε στη δεύτερη μέρα της Λούντζας. Ναι. Επία να πω ζαλατίνα, έχουμε και συνταγή, Μιχάλη, με ζαλατίνα, μπορούμε να τη δούσει. Εξαιρετική ζαλατίνα μας. Εξαιρετική. Τι θα κάνεις τώρα? Να τη γυρίσω. Το κρασί μας βλέπω εδώ και δεν είναι νερωμένο, είναι κόκκινο. Δεν θα προσθέσω άλλο. Απλώς, προς το παρόν, απλώς θα της αλλάξω θέση. Αλλά με τρόπο ώστε πάλι να σκεπάζεται με το κρασί. Εδώ δεν σκεπάζεται, Μιχάλη μου, να προσθέσω κι άλλο. Ναι. Αλλά βλέπω πάει με καλά. Σκεπάζεται. Και θα πάει πίσω στο ψυγείο. Στο ψυγείο. Είναι η δεύτερη μέρα και προχωρούμε. Συνεχίσουμε. Θα φάει μερικές μέρες. Ναι, συνεχίζουμε με Μιχάλη μου. Στην τρίτη μέρα. Τρίτη μέρα. Γυρίσεις πάλι. Τη γυρίσω. Τρίτη μέρα ανακατεύουμε το. Γυρίζουμε το που την άλλη και θα αφήνουμε το. Ναι, ναι. Αν βλέπουμε αναλόγως το μας το κρασί ακόμα φαίνεται ότι είναι καλό. Ναι, επειδή αφαιρέσαμε το ζουμί με το αλάτι και στην αρχή, την πρώτη νύχτα. Διαφορετικά ήταν να θέλουμε πιο γρήγορα να προσθέσουμε κρασί. Πάει πίσω στο ψυγείο και θα το δούμε αύριο πάλι. Αύριο. Είναι η τέταρτη μέρα. Συνεχίζουμε με τη λούντζα μας. Κατάφερα. Θα αφαιρέσεις περίπου ένα φλιτζάνι κρασί. Θα αλλάξω τη θέση. Τα μέσα θα πάνε έξω. Πατούμε την έτσι κάτω. Ρίξε μου και εσύ αφού τα χέρια μου. Να σου ρίξω. Το κρασί το νέο. Σιγά σιγά. Μπράβο. Ανανεώνουμε το. Εύκολα ένα ποτήρι και βάλω φρέσκο που έχει δύναμη. Εδώ είδες, πήρε ένα ωραίο χρώμα. Πάμε. Και κλείουμε το και στο ψυγείο. Ξανά στο ψυγείο. Ναι. Τούτη είναι τέταρτη μέρα. Φίλες και φίλοι μου, έκτη μέρα. Να την ξαναγυρίσω. Να τύχει και να μην τη γυρίσετε, φίλες μου. Με να χωθείτε. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Ακριβώς. Άμα την καλύπτει το κρασί. Ακριβώς, δεν έχει πρόβλημα. Πίνει το κρασί του όμως, Μα γι' αυτό του το βάλες. Μιχάλη μου, βλέπεις το καλύφκι. Βάζουμε ακόμα λίγο. Να είμαστε καλυμμένοι. Ωραία. Τι έγινε, είναι έτοιμη? Ακόμα λίγο. Ακόμα λίγο. Εντάξει, ωραία. Ακόμη μια-δυο μέρες το πολύ. Ναι. Θα πάει και σήμερα στο ψυγείο. Σήμερα, Μιχάλη μου, είναι η 7η μέρα. Να την βγάλουμε. Να της αλλάξουμε τόπο, θέση. Πάλι θα την τυλίξω έτσι καράολο. Πήρε ένα ωραίο χρώμα. Και θα μείνει ακόμα ένα-δυο μέρες. Ένα-δυο μέρες. Και θα τη δείτε πώς θα τη στεγνώσω. Να την έχουμε έτοιμη, Μιχάλη, για τα Χριστούγεννα. Και μετά, τις γιορτές. Ναι, μπορούμε να την υψίσουμε στο τσάκι μας. Μπορούμε να την κάνει με τα αυγό. Ποιος δεν τρώει τη λούντζα. Ακριβώς. Εν τω μεταξύ, φίλες μου, και σε τούτη φάση, εγώ στα παιδιά μου έβγαζα ένα κομμάτι και το τηγάνιζα και βάλα αυγά. Ναι. Είναι φανταστική, έτσι κρασιαστή, ωραία, και σε τούτο στάδιο μπορούμε να κάνουμε έναν ωραίο μεζεδάκι. Να κομπεί έτσι φετούλες, να τηγανιστεί, δεν ξέρω θέλει να κόψουμε από μέσα, να δούμε, να περιμένουμε. Okay. Πάει πίσω στο ψυγείο.
Τελευταίο γύρισμα. Έχει ωραίο χρώμα. Ναι. Αύριο να τη βάλουμε να στραγγίσει νομίζω. Τις βάλω λίγο νέο κρασούλες. Ρίξε τις. Άσε και μισό ποτήρι. Παρόλο που έχει χρώμα το κρασί. Έχει χρώμα, αλλά ακόμα λίγο προσθέτουμε. Εντάξει. Να την καλύψει έτσι καλά. Και αύριο με το καλό. 8 με 9 μέρες από την αρχή που την αναρτήσουμε. Αύριο ή μεθαύριο να την στραγγίσω. Ναι. Δεν είναι δύσκολη η Όχι, δουλειά. καθόλου. Απλώς θέλει μέρες μετά. Ακριβώς. Θα σου πάρει μέρες στο ψυγείο. Απλώς τη γυρίζεις. Έχει που την αφήνουν και έξω το χειμώνα. Ναι, εκτός ψυγείου. Εκτός Επειδή ψυγείου. είμαι στο κρασί της, δεν έχει να πάθει κρασί τίποτα. είναι χειμώνας. Ωραία, πάει στο ψυγείο. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη. Πόσες μέρες έχουν περάσει, Είναι η ένατη ημέρα. η ένατη μαζί με τη νύχτα Ναι, που πού εβάλαμε ξεκινήσαμε. Χάσει τα υγρά της. ακριβώς. Την έχω αφήσει μέσα στο κρασί 8 μέρες. Δείτε ωραίο χρώμα. Θα την βάλω εδώ να στραγγίξει. Πάμε. Φεύγουμε τα τούτα που τα μην τα έχουμε μπροστά μας. Μυρίζει ωραία, Ναι. Μυρίζει ωραία. Τώρα να την τρυπήσω εδώ και να της ρέξω το σπάγκο Για να την κρεμάσουμε. για να την κρεμάσω. Λίγο πιο κάτω. Πιο κάτω. Μάλιστα, τρύπησε εύκολα. Ναι. Το θέμα είναι να ρέξουμε το σπάγκο. Με το εργαλείο που κάνει στο γλυκό. Ναι. Για να ρέξει ο σπάγκος από την άλλη πλευρά. Ήρθε. Καταφέρα τα. Βέβαια. Όχι καλό. Και είναι ανάγκη να ανοίξουμε και μεγάλη τρύπα με ένα σουβλάκι. Γίνεται η δουλειά μας. Για το λίγο πιο πάμε. Μαλακή. Να ρέξω και το. Τούτον το καλό έχει έτσι πλαϊνό και φκένει. Δεν είναι ωραία που φκήκε τώρα. Ωραία. Ωραία. Πάμε. Βάλω σε έναν ταψί, ό,τι έχετε, ό,τι θέλετε τέλος πάντων. Το κόλιαντρο. Ναι. Αλεσμένο κόλιαντρο. Όπως κάναμε και στην αρχή περίπου. Ναι. Αλάτι. Λίγο να μαγειρικό εγώ που βάλω. Επειδή έχει εδώ, θα βάλουμε και πάρα πολύ αλάτι. Και πιπέρι μαύρο, άσπρο, ό,τι έχετε. Εμένα τούτα διάφορα τα με ποικιλία. Να βάλουμε. Πάνε και τα πιπεράκια μας. Για άρωμα. Τώρα φίλες μου, όπως είναι βρεμένοι, δεν την αφήνουμε να στραγγίσει για να κολλήσουν πάνω, Μιχαλή, τα αρωματικά τούτα. Θα πιάσει παντού, να τις βάλεις και λίγο. Πρέπει να πιάσει παντού. Πρέπει να καλυφτεί, προστατεύκεται και από τις μύγες. Μα εμείς θα την προστατεύσουμε μέσα σε Ναι, βέβαια. ειδικών. Τούτη Είναι χωριάτικη. είναι η χορκάτικη που κάναμε στα χορκά. Όπως την έκαναν οι δικοί μου, που την έμαθα κι εγώ. Πήγαινε τούτη. Αλλά και στην αρχή αλάτι. Τούτα, με το άλλας που διατηρούνται, Μιχάλη μου, και το κρασί είναι τα συντηρητικά. Στις γιορτές θα την έχω στεγνωμένη. Γίνεται φετούλες, Μιχάλη, μπορεί να το κόψουμε φετούλες με τα αυγό. Στο τόουστερ μας. Είπες ότι μπορεί να φυλάξουν και στην κατάψυξη να κάνουν πολύ. Φίλες, μα κάνουμε πολύ. Τώρα εγώ τούτη, να δείτε που θα την βάλω για 4-5 μέρες, θέλει αέρα και ήλιο να στεγνώσει. Αλλά προφυλαγμένη που τα έντομα. Πάμε να δείξουμε και το επόμενο. Τώρα, σηκώνουμε το έτσι πάνω και πάσει μέσα. Όμορφα. Άντε Μιχάλη μου, έτσι θα πάει. Ωραία, άρα να κρεμαστεί κάπου τώρα. Κρεμαστεί στον αέρα, στον ήλιο. Τη νύχτα θα το παίρνουμε σε έναν υπόστεγο βέβαια. Μέχρι να μας τεχνώσει. Όπως έχω πει 4-5 μέρες θα αγγίξουμε πάνω και θα το νιώσουμε ότι έχει στεγνώσει. Είναι τόσο μαλακό. Είναι πιο σκληρό. Μετά εγώ το μεταφέρω σε ένα δίσκο με χαρτί πάνω στο ψυγείο μου ή στον αέρα του ψυγείου ή κάτω να στεγνώσει ακόμα λίγο, 1-2 μέρες. Εν τω μεταξύ μπορούμε να τρώμε. Ναι. Αν είναι πολύ ποσότητα, μεγάλα κομμάτια, τα κόβω φετούλες, μπαίνουν σε πλαστικό σακουλάκι με τζίπα από πάνω και το βάλω στην κατάψυξη. Και βγάζω λίγο. Όποτε θέλουμε. Φίλες και φίλοι μου, έτσι γίνεται η λούτσα. Φτιάξτε την κι εσείς. Φτιάξτε την. Απολαύστε την. Το χειμώνα είναι εξαιρετική, στον τζάκι, με το αυγό και ό,τι άλλο θέλετε. Τώρα μπορεί να στεγνώσει και χωρίς να την υψίσετε. Είναι εξαιρετικότατη. Ναι, είναι εύκολα τούτα τα δίχτυα. Ναι. Να μην έχουμε πρόβλημα με τα έντομα. Και εύκολο να την μεταφέρεις. Και τώρα πάει έξω να στεγνώσει, φίλες μου. Ωραία. Συνταγές λοιπόν από την Ελίζα για σίγουρη επιτυχία. Γεια σας. Στο επόμενο.